Ήταν στις 4 Σεπτεμβρίου του 2010 όταν το κανάλι 6 βρέθηκε στις παλιές φοιτητικές εστίες προκειμένου να επισημάνει την κατάσταση που επικρατούσε εκεί, η οποία ενοχλούσε και τους κατοίκους της, αφού πέρα από τις υλικές ζημιές υπήρχαν και πεταμένα ρούχα και μπουκάλια μέσα στο κτίριο. Αν έρθετε και δείτε μέσα καλτσόν, παντόφλες γυναικείες, εσώρουχα αντρικά, αυτό δείχνει ότι κάποιο κοιμάται μέσα, κάποιο μπαίνει. Δεν τον είδα με τα μάτια μου, γιατί άμα τον έβλεπα, οπωσδήποτε θα τηλεφωνούσε στα 100. Φοβάστε ότι μπορεί να υπάρχουν και άτομα περιθωριοποιημένα που να μπαίνουν μέσα? Φοβάστε δηλαδή για εσά? Ναι, υποψιάζομαστε, όλα τα υποψιάζομαστε. Όταν βλέπει τέτοια ρούχα μέσα, παπούτσια, το νατάλο και διάφορα άλλα πράγματα τα οποία δεν έχουν καμιά δουλειά με του φοιτητέ. Αυτά είναι τωρινά. Οι φοιτητές τα πήραν, τα καθαρίσαν εκείνη την ημέρα η νομαρχία. Ποιος τα καθάρισε, δεν ξέρω, ιδιώτης, τι. Από εδώ και πέρα βλέπουμε τώρα ότι έχει. Εδώ πέρα καταρχήν μπουκάλια σπασμένα. Δεν μπορούμε να περάσουμε το βράδυ για να πάμε σπίτι μας. 9 μήνες αργότερα η κατάσταση παραμένει ίδια και απαράλλακτη, αφού το συγκεκριμένο σημείο μοιάζει με ένα σκουπιδότοπο, ενώ τα σπασμένα τζάμια των παραθύρων, αλλά και τα πεταμένα αντικείμενα μέσα στο κτίριο, μαρτυρούν τη συγκέντρωση ατόμων στο συγκεκριμένο κτίριο κατά τις νυχτερινές κυρίως ώρες. Ίδια και απαράλλακτη παραμένει η κατάσταση που επικρατεί αναφορικά με το κτίριο όπου στεγαζόταν οι φοιτητικές εστίες. Σπασμένα τζάμια, κατεστραμμένες πόρτες και σκουπίδια είναι μόνο μερικά από τα στοιχεία που συνθέτουν την εικόνα ενός κτιρίου που άλλοτε έσφιζε από ζωή και από τα γέλια των φοιτητών. Βέβαια, το ζήτημα είναι γιατί παραμένει η ίδια ακριβώς κατάσταση με αυτή που συνάντησε το κανάλι 6 πριν 9 μήνες περίπου, αφού πέρα από το υγειονομικό για το οποίο δεν μπορούν να γίνουν και πολλά πράγματα, μιας και το κτίριο ανήκει σε ιδιώτη, υπάρχει και ζήτημα ασφαλείας των κατοίκων, οι οποίοι ειδικότερα το βράδυ συναντούν στο σημείο άτομα που κάνουν ακόμη και χρήση ναρκωτικών ουσιών.